Ήταν τέλη Ιουνίου του 2025 όταν η Ελληνική Επιτραπέζα Αντισφαίριση χάρηκε δύο ακόμα επιτυχίες σε επίπεδο βετεράνων. Στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα με τον Γιάννη Βλωτεινό χρυσό μετάλλιο στο απλό και με τον Σταύρο Πλακαντονάκη χάλκινο μετάλλιο στο διπλό ανδρών. Ήταν εκείνες οι μέρες που το κανάλι Grev78.tv σε συνεργασία με την Ομοσπονδία είχε και υποδοχή για τους βετεράνους στο αεροδρόμιο για να τιμήσει τις επιτυχίες τους και από τότε ξέραμε ότι βρήκαμε μία ακόμα αφορμή για μία συνέντευξη με τον Σταύρο Πλακαντονάκη, έναν άνθρωπο που για δεκαετίες προσφέρει στην Ελληνική Επιτραπέζα Αντισφαίριση και συνεχίζει άοκνα, ακούραστα να δίνει τις υπηρεσίες του. Είμαστε λοιπόν εδώ στα γραφεία του Άρη Βούλας να μιλήσουμε με τον κύριο Σταύρο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Και επειδή θέλουμε να πάμε στο σήμερα, αρχικά, θέλουμε να πούμε ότι τα χρόνια περνάνε, αλλά βλέπουμε ότι τα κίνητρά σας όχι μόνο δεν μειώνονται, αλλά συνεχώς ανανεώνονται. Πώς το καταφέρνετε αυτό? Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρωτοβουλία που πήρατε να κουβεντιάσετε μαζί μου. Θέλω να πω ότι η υποδοχή που μας έγινε στο αεροδρόμιο μετά την επιστροφή από το Novi Sad, όπου πήρα την τρίτη θέση στο διπλό ανδρών, ήταν πραγματικά μια μεγάλη έκπληξη. Κάτι που δεν θυμάμαι να έχει γίνει ακόμη και από τα χρόνια που ήμουνα στην εθνική ομάδα σαν παιδί και έφηβος. Για μια ακόμη φορά ευχαριστώ πολύ για όλους αυτούς οι οποίοι είχαν την πρωτοβουλία να κάνουν ένα τέτοιο πράγμα αρκετά, πώς να το πω, για μένα προσωπικά πάρα πολύ ευγενικό. Πέστε μας όμως, γιατί ο κόσμος έχει σημασία να το ακούσει αυτό, πώς ανανεώνετε τα κίνητρά σας. Όχι μόνο να είστε στο χώρο, αλλά να αγωνίζεστε κιόλας. Αυτό μου δίνει ζωή. Αυτό μου δίνει ζωή. Είμαι στις επάλξεις σχεδόν κάθε μέρα, από τις 5 η ώρα που ξεκινάνε οι ακαδημίες μέχρι και τις 10 η ώρα που τελειώνουν οι βετεράνοι. Είναι η ζωή μου. Το χαίρομαι αυτό που κάνω και μακάρι ο Θεός να μου δώσει δύναμη να το συνεχίσω και για άλλα χρόνια ακόμη. Δηλαδή εδώ μιλάμε ότι και οι ώρες που δίνετε μπορεί σε κάποιους να φαίνονται υπερβολικές, ανεξάρτητα από την ηλικία σας. Δεν έχετε ποτέ παράπονο από το σπίτι, από την οικογένεια, από παιδιά, εγγόνια, από σύζυγο? Όλες οι γυναίκες γκρινιάζουν. Εμένα η δικιά μου γκρινιάζει λίγο παραπάνω. Τα παιδιά μου και τα εγγόνια με ενισχύουν σε αυτό που κάνω. Είναι δίπλα μου. Η γυναίκα μου, εντάξει, στο σπίτι είμαι λιγότερες ώρες από ότι είμαι στο πικμό. Έχει δίκιο και αυτή να παραπονιέται. Λοιπόν, το τέταρτο μετάλλιό σας σε μεγάλη διοργάνωση ήταν εκείνο στο Novi Sad. Έχετε 2 μετάλλια από παγκόσμιο πρωτάθλημα και 2 από ευρωπαϊκό. Το τελευταίο ήταν στην κατηγορία 85 συν ετών. Θέλω να θυμηθείτε πότε αρχίζατε να παίρνετε μέρος σε αυτές τις διοργανώσεις. Έχω πάει σε πάρα πολλές από αυτές. Δεν θυμάμαι με ποιες χρονιές έχω ξεκινήσει. Αλλά τα τελευταία 10-15 χρόνια συμμετέχω σε αυτά τα πρωταθλήματα. Είτε είναι πανευρωπαϊκά, είτε είναι παγκόσμια. Και εμείς αυτό θυμόμαστε και μου έρχεται έτσι αυθόρμητα μια ερώτηση, ότι όπως εσείς τώρα σε 60 ή 70 δίνετε το παράδειγμα, όταν αρχίσατε εσείς να πηγαίνετε, μπορεί να βλέπατε και ανθρώπους 30 χρόνια μεγαλύτερους σας και παίζανε. Προφανώς η τελευταία κατηγορία των βετεράνων είναι 95+. Εκεί λέω χαρακτηριστικά, μου έχει τύχει αυτός ο οποίος κέρδισε σε αυτή την ηλικία
να μην μπορεί να ανέβει στο βάθρο και να τον βοηθάνε οι άνθρωποι που διοργάνωσαν τους αγώνες. Εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι στο διπλό η επιλογή του συμπαίκτη είναι σχεδόν τυχαία. Υπάρχουν συμμετοχές πάρα πολλές από Γερμανούς. Αυτές οι συμμετοχές, οι πιο πολλές, σχετίζονται με τα διπλά τα οποία κάνουν μεταξύ τους. Συνεπώς, το να επιλέξεις ένα Γερμανό για συμπαίκτη στο διπλό σημαίνει ότι θα είναι λίγο χαμηλά, γιατί οι πιο καλοί κάνουν διπλά μεταξύ τους. Γι' αυτό και την τελευταία φορά ο συμπαίκτης μου ήταν Νορβηγός. Ο μόνος Νορβηγός ο οποίος είχε δηλώσει συμμετοχή. Και σκέφτηκα ότι για να είναι ο μόνος θα πρέπει να είναι ο καλύτερος τουλάχιστον της Νορβηγίας. Και συναντηθήκαμε για πρώτη φορά στους αγώνες, όπως γίνεται συνήθως σε κάθε διοργάνωση. Είχατε πάντως 2 διαδοχικές, νομίζω, διοργανώσεις που παίξατε με τον ίδιο Γερμανό, αν θυμάμαι καλά. Ήτανε μία στο παγκόσμιο και μία σε ένα πανευρωπαϊκό. Και διακριθήκατε. Στο παγκόσμιο, στο πανευρωπαϊκό όχι. Όπως και από άλλη ήπειρο συμπαίχτρια στο μεικτό, μια Ιαπωνέζα. Με τη Ιαπωνέζα στο μεικτό, στο παγκόσμιο, το Γενάρη του 23, στο Ομάν, Μασκάτ, στην πρωτεύουσα. Ναι. Το επόμενο παγκόσμιο στην Κορέα. Μην μου πείτε ότι είναι και αυτό στα σχέδιά σας. Έχω δώσει στο γιο μου, του έχω πει να μου ετοιμάσει το δρόμο. Πώς πάμε, πότε φεύγουμε, πότε πετάμε, τι γίνεται. Έχω το φυλάδιο που θα γίνουν οι αγώνες, το σκέφτομαι, αλλά είναι ένα ταξίδι πολύ μακρινό και φοβάμαι ότι εκεί θα συναντήσουμε πάρα πολύ καλούς παίχτες και σε αυτή την ηλικία. Διότι οι χώρες αυτές εκεί κάτω έχουν μεγάλη, πώς να το πούμε, ιστορία στην επιτραπέζια αντισφαίριση. Σας λείπει διάκριση στο απλό, μετάλλιο στο απλό? Ναι, προφανώς και μου λείπει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά εκτιμώ ότι στο διπλό η συνεργασία είναι πολύ καλή και ίσως είναι και πιο θεαματικό το διπλό. Ένα καλό παιχνίδι στο διπλό σε σχέση με κάποιο, ας πούμε, στο μονό. Τραβάει την προσοχή των θεατών περισσότερο. Βέβαια, εντάξει, ένα πολύ ωραίο παιχνίδι στα μονά είναι πάντα καλύτερο. Αλλά δεν τα συναντάς όλα ωραία τα παιχνίδια στο μονό. Εκείνο που θέλω να πω για τον εαυτό μου είναι ότι οι προπονήσεις που κάνω για να πάω στους αγώνες δεν έχω να παίξω με συμπαίκτες, με παίκτες αυτής της ηλικίας, οι οποίοι παίζουν ένα ιδιόρυθμο πινκ-πονγκ. Ίσως παίζω και εγώ ιδιόρυθμο, αλλά η προπόνηση που κάνω είναι με κανονικούς παίκτες. Ενώ εκεί θα συναντήσεις, ας πούμε, παίκτες οι οποίοι έχουν μια περίεργη ρακέτα, και εγώ έχω περίεργη ρακέτα με 2 δοντάκια, αλλά δεν κάνουν τις κινήσεις, τις μπαλιές κλπ. Με αυτούς τους ανθρώπους που μου προπονούν. Πολύ χρήσιμο αυτό που μου λέτε, γιατί ετοιμαζόμουν να ρωτήσω, πέρα από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, ποια άλλα στοιχεία σε αυτούς τους αγώνες παίζουν ρόλο? Και να, τώρα μου λέτε από μόνοι σας. Ναι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δηλαδή θυμάμαι, ας πούμε, σε ένα παγκόσμιο να χάνω από έναν Αμερικάνο, ο οποίος καθότανε δίπλα στο τραπέζι, δεν κουνιότανε καθόλου δεν κουνιότανε, ήταν λίγο ψηλός, έφτανε το χέρι του από τη μια μεριά του τραπεζιού στην άλλη και έβαζε μόνο την μπάλα μέσα. Εγώ προσπαθούσα να κάνω αυτά που κάνω με τους νέους εδώ όταν παίζω και έχασα 3-2. Τα λάστιχά του? Τα λάστιχά του πάντα σε αυτές τις ηλικίες είναι περίεργα. Μάλιστα.
Θα επιχειρήσουμε τώρα ένα ταξίδι στο χρόνο. Να μας πείτε και για την εποχή της αθλητικής σας καριέρας και να πάμε σιγά σιγά στον καιρό που από άλλα πόστα προσφέρετε ακόμα και σήμερα στο άθλημα. Πάμε λοιπόν στην εποχή που είστε στο δημοτικό και αρχίζετε την ανασχόληση με το πινκ-πονγκ στους προσκόπους αρχικά και μετά στην ηλικία των 16 ετών κάνετε το πρώτο σας δελτίο στην Αθλητική Ένωση Νικαίας. Μπορείτε λίγο να μας δώσετε με εικόνες το σκηνικό εκείνης εποχής? Δηλαδή, ας πούμε, σε τι αίθουσα παίζατε τότε? Ξεκίνησα με τους προσκόπους. Υπήρχε μία αίθουσα, ήμουνα πρόσκοπος και μάλιστα μέχρι το τέλος έφτασα να είμαι και αρχηγός ομάδας στους προσκόπους. Είχανε μία αίθουσα με ένα τραπέζι του πινκ-πονγκ και εκεί περνούσα πάρα πολλές ώρες. Κάναμε εσωτερικά πρωταθλήματα, τα οποία από κάποια στιγμή και ύστερα τα κέρδιζα, όπου η Αθλητική Ένωση Νικαίας τότε με είδε, ο Λιώντας ήταν, αν θυμάμαι καλά, υπεύθυνος των αθλητικών τμήματων του συλλόγου και είπε να σου βγάλουμε ένα δελτίο. Την εποχή εκείνη η Κοκκινιά, τώρα τη λέμε Νίκαια, Κοκκινιά ήταν τότε, ήταν η πόλη που κυρίως είχε πολύ ανεπτυγμένο το πινκ-πονγκ. Ήταν η ΧΑ Νικαίας, ήταν η ΑΕ Νικαίας και κάναμε αγώνες μεταξύ μας πολύ δύσκολους και πολύ, πώς να το πούμε έτσι, με φιλάθλους από τις δύο πλευρές να είναι όχι και τόσο φρόνιμοι. Θυμάμαι ότι η εθνική ομάδα, η οποία καταρτίστηκε στην αρχή σαν παιδες, ήταν κυρίως από την Νίκαια. Τότε γραμματέας της Ομοσπονδίας ήταν ο Γιάννης ο Κοντούλης, ο συγχωρεμένος, ο οποίος ήταν και αυτός ο κοκκινιώτης. Λέτε είχε ένα τραπέζι. Το τραπέζι ήταν καλό για την εποχή ή ήταν κάτι αυτοσχέδιο? Όχι, ήταν τραπέζι αγορασμένο τότε της τότε εποχής τραπέζι. Και εκεί πολλές ώρες μέσα παίζαμε μεταξύ μας, κάναμε πρωταθλήματα κάθε χρόνο. Είχα μαζέψει αρκετά κύπελα από τους προσκόπους. Ο χώρος ήταν αρκετός ή ήταν στενός? Ήταν καλός. Ήταν μια λέσχη προσκοπική αρκετά ευρύχωρη. Και είχαν ρακέτες και σας δίνανε ή έπρεπε να πάρετε εσείς? Ρακέτες ήταν με φελό. Ώσπου κάποια στιγμή πήραμε τις δικές μας, οι οποίες εγώ είχα μια ρακέτα μπάρνα, η οποία ήταν μόνο χωρίς πόντς. Ήταν το ξύλο και το λάστιχο κολλημένο. Τότε η μπάρνα, οι ρακέτες ήταν από τις καλύτερες που μπορούσε να έχει κάποιος παίκτης. Έχετε πει ότι τα ντέρμπι ΧΑ Νικαίας, ΑΕ Νικαίας γίνονταν με πολύ κόσμο. Πώς ήταν εκείνη η εικόνα? Δηλαδή, αναρωτιέμαι, ήταν ο χώρος μεγάλος, ήταν στενός, οι φίλαθλοι ήταν πολύ κοντά και υπήρχε περίπτωση να τους χτυπήσετε με τη ρακέτα ή υπήρχε απόσταση, οι διαιτητές υπήρχαν? Αυτό μπορείτε λίγο να θυμηθείτε? Λοιπόν, οι αγώνες αυτοί γινόντουσαν στην Ένωση Ποντίων. Η Ένωση Ποντίων ήταν ένα μεγάλο κτίριο και είχε μια πολύ μεγάλη ισόγεια αίθουσα. Εκεί γινόντουσαν κυρίως οι αγώνες. Φίλαθλοι πολλοί και από τις δύο ομάδες. Και μάλιστα, να μην πω φίλαθλοι, να πω οπαδοί. Δηλαδή, δεν κοιτούσαν μόνο να χειροκροτήσουν τον καλό τον πόντο. Χειροκροτούσαν τον πόντο εάν το έπαιρνε ο αθλητής της ομάδας τους.
πολλά χρόνια πίσω αυτά. Πραγματικά πολλά. Αλλά σε φύλαθλα πλαίσια, ας πούμε, δεν ξέφευγε η κατάσταση. Σε φύλαθλα. Αλλά ήταν οπαδοί, όχι φύλαθλοι. Παίζανε άνετα οι παίχτες πάντως, δηλαδή δεν μπορούσαν να επηρεαστούν ότι κάποιος είναι κοντά και μπορεί να... Όχι, η αίθουσα ήταν μεγάλη. Η αίθουσα ήταν μεγάλη. Κάνετε το πρώτο δελτίο λοιπόν την εποχή που ιδρύεται και η Ομοσπονδία, νομίζω το 56. Περίπου τότε. Παίζετε και στο Παμπειραϊκό τουρνουά και κατακτάτε την πρώτη θέση. Για πρώτη φορά συμμετέχω σε επίσημους αγώνες της ΕΦΟΕΠΑ. Πότε διαπιστώνετε ότι έχετε προοπτικές καλές? Το να παίζεις πρώτη φορά επίσημους αγώνες και να κερδίζεις και την πρωτιά σημαίνει ότι κάτι καλό υπάρχει, που μπορεί αυτό ίσως να γίνει και καλύτερο. Από εκεί ξεκινήσαμε. Επίσης θυμάμαι τότε υπήρχε μια πολύ ωραία λέσχη του Ολυμπιακού στο Πασαλιμάνι, που είχε μέσα ένα τραπέζι που έπαιζε εκεί η ομάδα του Ολυμπιακού, και θυμάμαι τη Λουκία της Κρυβάνου να με φωνάζει, να κατεβαίνω εγώ από την Νίκαια στο Πασαλιμάνι για να παίζουμε, να την προπονώ στην άμυνα. Η Λουκία έπαιζε κυρίως άμυνα και εγώ ήμουν επιθετικός παίχτης, μην κοιτάτε τώρα στα γεράματα που παίζω άμυνα. Θα σας ρωτήσω, ναι. Πώς θα περιγράφατε το παιχνίδι σας και πώς το διαλέξατε το παιχνίδι σας? Απλώς είδατε τι σας βόλευε ή στην πορεία και ενδεχομένως και με τη βοήθεια κάποιου έμπειρου, γιατί ήσασταν αυτοδίδακτος έχετε πει, αλλά είχατε ας πούμε παραστάσεις από τους αδελφούς Κονιδάρη που ήταν σε ένα υψηλό επίπεδο. Πώς το διαλέξατε το παιχνίδι σας? Είδα ότι μου τέριαζε. Είδα ότι μου τέριαζε τότε. Τώρα το έχω γυρίσει στην άμυνα. Τότε, ας αρχίσουμε από το πώς το περιγράφετε το παιχνίδι σας λοιπόν? Λέτε είστε επιθετικός ήσασταν. Έπρεπε να κερδίσω τον πόντο οπωσδήποτε με επίθεση. Ψήρα πολύ λίγη. Άμυνα σχεδόν καθόλου. Εκείνη την εποχή όλοι είναι με δοντάκια, παίζουν εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν αυτά τα... Με τη λία επιφάνεια. Στην αρχή οι ρακέτες ήταν χωρίς σπόντς. Στη συνέχεια βγήκε το σπόντς, το οποίο αν θυμάμαι καλά το φέραμε από ένα παγκόσμιο από την Τσεχοσλοβακία. Εμείς πήγαμε με τις κανονικές ρακέτες, εκεί συναντήσαμε διάφορα πράγματα τέτοια, όπου η ταχύτητα της μπάλας μετά το χτύπημα είναι πολύ μεγαλύτερη από ότι χωρίς να έχει σπόντς. Από εκεί ο Χριστοδουλάτος έφερε και ρακέτες και εμείς αγοράσαμε και γυρίζοντας στην Ελλάδα αρχίσαμε να παίζουμε και εμείς με τέτοιες ρακέτες. Άρα τότε μάθατε και τα λάστιχα με τη λία επιφάνεια, τα επιθετικά όπως λέμε? Ναι. Τότε ήταν. Ναι. Εσείς βάλατε ποτέ τέτοιο? Όσο έπαιζα στην εθνική ομάδα και λοιπά, έπαιζα με τέτοια λάστιχα. Δοντάκια και αυτά έχω βάλει πρόσφατα. Α, μάλιστα. Και κρατήσατε λέει το ίδιο στυλ. Πολλά χρόνια. Ναι. Κρατήσατε αυτό το στυλ βάζοντας και το σπιν. Σπιν δεν έπαιξα πολύ. Εγώ κάρπανα. Ο Χριστοδουλάτος έφερε το σπιν απόξω και το ακολουθήσαν κι άλλοι. Πότε πηγαίνετε στο Παγκράτη που έχετε και το πανελλήνιο τίτλο στο ομαδικό? Στο Παγκράτη μετά την Αθλητική Ένωση Νικαίας πήγα στο Παγκράτη. Με τον αείμνηστο τον Θανάση το Στέγκο. Έφορο. Εκεί έμεινα πάρα πολλή χρόνια. Ήμασταν μαζί με τον Ζωήδη, τον Παναγιώτη, και κάποια στιγμή πρέπει να ήρθε και ο Χριστοδουλάτος. Εκεί κερδίσαμε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα ομαδικό παίζοντας στον Πειραϊκό, στον Πειραιά σε μια αίθουσα. Ήταν ο Ζωήδης, εγώ
και ο Χριστοδουλάτος. Απ' την άλλη μεριά ήταν ο Γιαννακόπουλος, ήταν ο Παναθηναϊκός. Ήταν ο Γιαννακόπουλος, ο Χαρόπουλος και ο Σαλίμπας μου φαίνεται. Αυτό ήταν ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα που πήρε το Παγκράτη, πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Τότε αρχίζετε να βλέπετε καλύτερες συνθήκες για το άθλημα. Έχει ιδρυθεί και η Ομοσπονδία. Το άθλημα πια δεν υπάγεται στον ΣΕΓΑΣ ή στο τμήμα του τένις. Είναι αυτόνομο και πηγαίνοντας και στο Παγκράτη αρχίζετε να βλέπετε καλύτερες συνθήκες. Ναι, το πρόβλημα του πινκ-πονγκ υπήρχε λόγω της αίθουσας. Δεν υπήρχε μία αίθουσα η οποία μπορούσε να στεγάσει το πινκ-πονγκ με αξιώσεις προπόνησης αθλητικής εθνικής ομάδας κλπ. Θυμάμαι κάποιες χρονιές στην οδό Νίκης, στο κέντρο της Αθήνας που μαζευόμασταν. Θυμάμαι άλλες φορές που πηγαίναμε στον Καρέα και έφευγα από την Νίκη να πάω στον Καρέα. Πιο πολλές ώρες ήμουνα στον δρόμο παρά στο τραπέζι. Τώρα εννοείται σαν μέλος εθνικής τότε, της εθνικής ομάδας. Ναι, ναι. Το πρόβλημα δηλαδή το βασικό ήταν η αίθουσα. Ο Ολυμπιακός είχε ωραία αίθουσα στο Πασαλιμάνι. Είχαν στην Αθήνα, δεν είχε τίποτα το σπουδαίο σε αίθουσα. Και προσπαθούσαμε, η Ομοσπονδία δηλαδή, να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί προκειμένου έστω και κατά 70-80% να διευκολύνει όσο γίνεται περισσότερο την εθνική ομάδα. Με συνθήκες οι οποίες ήταν βέβαια πολύ διαφορετικές από ό,τι είναι οι σημερινές, που υπάρχει το στάδιο ειρήνης και φιλίας και όλα αυτά τα πράγματα. Έχετε προλάβει και Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Νέων? Δεν θυμάστε. Έχετε πάρει μέρος πάντως σε Ευρωπαϊκά Πρωταθλήματα Ανδρών και σε Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Και ομαδικά, έτσι, και ομαδικό, ναι. παιδών, εφήβων κλπ. Και ανδρών. Έχω ταξιδέψει αρκετά με την εθνική ομάδα και θα σου πω ότι κάποια στιγμή πηγαίναμε να παίξουμε στη Σουηδία, στο Μάλμοε. Και οι μετακινήσεις της εθνικής ομάδας τότε δεν ήταν με αεροπλάνα και τέτοια πράγματα, ήταν με τρένο. Και έλεγα χαρακτηριστικά ότι μπήκαμε στο τρένο για να πάμε στη Σουηδία τώρα παιδες και φτάσαμε έφηβοι. Ναι, ναι. Μας το έχετε ξαναπεί και είναι πραγματικά από τις χαρακτηριστικές ατάκες αυτοί. Σταματάτε όμως νωρίς τον πρωταθλητισμό, στα 24, το 64, αν θυμάμαι καλά. Γιατί? Εγώ παντρεύτηκα νωρίς. Καταρχάς σπούδασα στην οικονομολόγο στην Αντάτεμπορική. Παντρεύτηκα το 67, οπότε με έπαιζα πια ερασιτεχνικά. Είχατε πάει και φαντάρος τότε ή? Είχα τελειώσει. Μόλις τελείωσα από φαντάρος, παντρεύτηκα. Και έπιασα και δουλειά ταυτόχρονα. Άρα το 64 δεν είχατε πάει ακόμα φαντάρος? Πήγατε μετά? Ναι. Και είχατε σταματήσει και πάλι μετά ήρθε ο γάμος και... Θυμάμαι ότι υπηρέτησα στο ΣΕΜ, Σώμα Εφοδιασμού και Μεταφορών, στο ΣΕΜ, στη Σπάρτη. Εκεί ήμουνα έφεδρος αξιωματικός. Παρουσιάστηκα κάποια στιγμή στον αντιστράτηγο που είχε έρθει και ζήτησα αν μπορεί να με μεταθέσει στην Αθήνα για να μπορώ να προπονούμε με την εθνική ομάδα. Πράγματι αυτό έγινε, αλλά όταν έφτασα στην Αθήνα έγινε η δικτακτορία. Μάλιστα. Δηλαδή, στους τελευταίους μήνες που ήταν να απολυθώ, με κρατήσανε 1 χρόνο ακόμη. Οπότε πόσο ήταν το διάστημα που μείνατε εκτός αθλήματος?
Εκτός Δηλαδή ξέρουμε σίγουρα... Επισήμως είναι πολλά χρόνια. Επισήμως είναι Δηλαδή, πάρα 64 είπαμε σταματήσατε πρωταθλητισμό, σίγουρα 77 αρχίσατε με τη Βούλα. Όχι, σε όλα αυτά τα 13 χρόνια ήσασταν εκτός, όχι. Ναι, δεν έπαιξα, ας πούμε, σαν παίχτης με τον Άρη Βούλας. Σαν υπεύθυνος της Επιτραπέζας της Φέρσης. Οπότε πόσο είναι το διάστημα από το 64 μέχρι το 77, πόσα χρόνια δηλαδή μείνατε εκτός? Σχεδόν τα περισσότερα. Τα περισσότερα. Σχεδόν τα περισσότερα. Δηλαδή η ενασχόλησή μου επίσημα με το πινκ-πονγκ περιορίζεται σε πάρα πολύ λίγα χρόνια. Τα πιο πολλά είναι σαν στέλεχος, ας πούμε, της ομάδας. Ανεξάρτητα αν είχα ρακέτα και έπαιζα. Όταν παντρευτήκατε λοιπόν, ήρθατε στη Βούλα, Ναι. έτσι, αφήσατε την Νίκαια, ήρθατε στη Βούλα. Μπορεί να μην ήσασταν σαν αθλητής, αλλά προφανώς κάποια στιγμή σας γεννήθηκε η ιδέα να ασχοληθείτε με το τοπικό πινκ-πονγκ. Πώς έγινε αυτό, για πέστε μου. Ξεκινήσαμε με τότε, αν θυμάμαι καλά, πρόεδρος του Γυμναστικού Συλλόγου Άρης Βούλας ήταν ένας ονόματι αντάρτης. Και πήγα και τον βρήκα και του είπα αν θέλετε, ας πούμε, να δημιουργηθεί το πινκ-πονγκ κλπ. Και το δέχτηκε. Και ξεκινήσαμε πάρα πολλά χρόνια πριν, μαζί με το συγχωρεμένο το Θόδωρο, τον Δημητρόπουλο, που ερχόταν και αυτός και βοηθούσε, ξεκινήσαμε τις ομάδες σε ένα υπόγειο στη Βούλα, το οποίο ήταν, θυμάμαι καλά, δανειστική βιβλιοθήκη του Δήμου και είχε ένα τραπέζι μέσα. Πήγα λοιπόν να το ζητήσω και μου είπανε ότι δεν γίνεται, αυτό είναι βιβλιοθήκη εδώ. Λέω, μα που έχετε τραπέζι του πινκ-πονγκ. Λέει, εντάξει, έχουμε τραπέζι του πινκ-πονγκ. Κάθισα μία εβδομάδα και παρακολούθησα να δω πόσοι έρχονται. Δεν ερχόταν κανένας. Όσοι ερχόντουσαν, αφήναν το παλιό βιβλίο, παίρναν το καινούριο και φεύγαν. Και έτσι ξεκινήσαμε να δημιουργούμε σιγά σιγά τον Άρη Βούλα στο πινκ-πονγκ. Στο οποίο πινκ-πονγκ τα χρόνια εκείνα, ο σημερινός ο δήμαρχος, ο Γρηγόρης ο Κωνσταντέλος, μαζί με τον αδελφό του τον Γιώργο, ήταν παιδιά του Δημοτικού Σχολείου και ξεκινήσανε να παίζουν πινκ-πονγκ. Και μέχρι τώρα ο δήμαρχος είναι πάντα κοντά μας στο άθλημα και το μοναδικό δελτίο αθλητού που έχει είναι το πινκ-πονγκ. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί κάνει πάρα πολλά πράγματα για τον αθλητισμό στο Δήμο μας, αλλά κυρίως, ας πούμε, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ και το πινκ-πονγκ. Πώς έρχεται η ανάπτυξη, πώς έρχονται οι πανελλήνιες διακρίσεις από τη δεκαετία του 80 οι πρώτες, πότε έρχεστε και εδώ στο προπονητήριο? Περάσαμε από πολλά στάδια μέχρι να φτάσουμε εδώ. Αυτό το γήπεδο, το σημερινό, πρέπει να είναι από το 90 και μετά. Πιο μπροστά γυρίζαμε σε διάφορους χώρους που βρίσκαμε να μας νοικιάσουν δύσκολα. Εδώ πια άρχισε να αναπτύσσεται πάρα πολύ δυνατά το άθλημα. Παλαιότερα είχαμε προπονήτρια τη Λουκία της Κρυβάνου. Είχαμε την αθλήτρια τη Διάννα τη Ζέρδηλα, η οποία τη δεκαετία του 80 και μετά άφησε εποχή στο πινκ-πονγκ. Πολλά πρωταθλήματα και ατομικά και διπλά και μειχτά και ομαδικά. Είχαμε τον Κωστόπουλο, τον Κωνσταντίνο προπονητή, μια δεκαετία που και εκεί είχαμε πάρα πολλές διακρίσεις, κυρίως στο γυναικείο πινκ-πονγκ, με αθλήτριες οι οποίες αφήσανε τότε εποχή. Να μην αναφέρω ονόματα γιατί θα αδικήσω.
την Έλλη τη Φίσερ, την Ισαπάλογλου, τη Στραϊτούρη, την Πατεράκη, την Εμμύρη τη Φιλία, πάρα πολύ καλές αθλητρίες, με πάρα πολλές διακρίσεις του συλλόγου. Με προπονητή τον Κωστόπουλο και με το Διακάκη είχαμε. Και μάλιστα θυμάμαι ότι λίγο παλαιότερα είχαμε βγει και στην Ευρώπη 2 χρονιές συνεχόμενες. Τότε ήταν η Αντιοπούλου, ήταν η Στάλεβα, ήταν η Λαγογιάννη. Η Διάννα ήτανε, έπαιξε και η Διάννα. Η Διάννα, η Καλογιάννη πέρασε. Αξέχαστες εποχές. Και τη μία από τις 2 χρονιές προκριθήκαμε και πήγαμε να παίξουμε στην Ισπανία. Εκεί ήταν η Κρουστάλη, η Μαρία, ήταν ξέχασα. Ναι, δεν είναι εύκολο. Ήταν η Στάλεβα και η Αντιοπούλου και η Λαγογιάννη, η αδερφή του Λαγογιάννη. Ναι. Διοικητικές θέσεις για εσάς από τη στιγμή που ασχοληθήκατε με τον Άρη Μπούλας? Εντάξει, κάποια στιγμή στο Γυμναστικό Σύλλογο ήμουνα πρόεδρος και υπεύθυνος για το πικ-πονγκ για αρκετά χρόνια. Και όταν ιδρύθηκε ο Άρης 2006, που είναι σωματείο που έχει μόνο το πικ-πονγκ, είμαι εκεί πρόεδρος. Και συνεχίζετε ως έφορος? Στον Άρη 2006 είμαι ακόμη πρόεδρος. Ακόμα πρόεδρος? Και έφορος, εν πάση περιπτώσει. Εγώ λέω ότι είμαι το πασπαρτού για όλες τις δουλειές. Οι προϋποθέσεις για να έχει και μαζικότητα το τμήμα και δυνατότητες πρωταθλητισμού ήταν πάντοτε καλές? Υπήρχαν βοήθειες πάντοτε προς τον Άρη Μπούλα στο πικ-πονγκ? Δεν έχω παράπονο. Πάντα προσπαθούσαμε να βρούμε μία αίθουσα καλή. Όποιος δήμαρχος και να πέρασε το βλέπε με καλό μάτι το πικ-πονγκ, αλλά επί της δημαρχίας του Γρηγόρη του Κωνσταντέλου τα τελευταία χρόνια ενισχύει όχι μόνο το πικ-πονγκ, ενισχύει γενικά τον αθλητισμό της περιοχής, όλα τα σωματεία. Και όταν λέω τα ενισχύει, όχι μόνο ηθικά, αλλά και οικονομικά. Και επειδή πρέπει να θυμηθούμε την πολύπλευρη δραστηριότητα και όλα με τα οποία έχετε ασχοληθεί, μιλήστε μας και για την περίοδο που μπήκατε στην Ομοσπονδία, που μπήκατε στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ναι, αυτό έγινε στην αρχή μετά τη μεταπολίτευση. Οπότε και ανέλαβα χρέη ταμεία. Και παρέμεινα εκεί με πρόεδρο τον Χριστοδουλάτο, μου φαίνεται. Από το 82 ήταν ο Χρήστος. Ναι. Ήταν, ήταν ο Λουκάς. Ο Λουκάς, η Ψαλάτα. Ο Λουκάς Γραμματέας. Ναι, είναι πιο παλιά. Και μπαίνετε στο ΔΣ ταμείας και μέλος. Ταμείας και την επόμενη χρονιά με τις εκλογές εκλέχθηκα και ήταν μαζί μου και ο Θοδωρής ο Δημητρόπουλος και έμεινα ας πούμε άλλη μία χρονιά και στη συνέχεια σταμάτησα. Με την προπονητική δεν έχετε ασχοληθεί? Όχι. Μας είπατε ότι σπουδάσατε οικονομολόγος και προφανώς δεν είχατε και ελεύθερο χρόνο, αλλά πέστε μου, είχε περάσει ποτέ από το μυαλό σας και με ένα τέτοιο τρόπο να μεταλαμπαδεύσετε γνώση στους νεότερους? Εντάξει, ή δεν ήταν στα γούστα σας, δεν ξέρω, δεν είναι και απλό η προπονητική. Το να δείχνεις λίγο στα παιδιά δεν είναι άσχημο. Είναι καλό το να δείχνεις. Αλλά είναι άλλο το προπονητής, έτσι.
Άλλο το να που κάνω αυτή την κίνηση. Από το 1977 λοιπόν που πρωτοστατείτε στο να γίνει το τμήμα πικ-πονγκ στον Αρβούλας μέχρι και σήμερα εδώ στους ίδιους χώρους, στα ίδια λιμέρια και με προσφορά ανεκτήμητη. Έρχεται όμως μια νέα σελίδα κάποια στιγμή το 2004 με την ίδρυση του ΠΟΦΕΠΑ. Μιλήστε μας γι' αυτό και αρχικά το πώς δημιουργήθηκε η ιδέα να γίνει ο Πανελλήνιος Όμιλος Φίλων του πικ-πονγκ. Είμαι ένα από τα ιδρυτικά μέλη και το σκεπτικό ήταν πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε όσο γίνεται περισσότερο διάδοση του αθλήματος χωρίς να φοράμε τη φανέλα του αθλητή. Να φοράμε τη φανέλα του ερασιτέχνη. Η ιδέα ήταν αυτή. Ο σπόρος έπεσε σε πολύ έφορο έδαφος. Όλοι μας τότε ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια και φτάσαμε, εγώ ήμουνα πρόεδρος για 19 χρόνια στον ΠΟΦΕΠΑ και είχα γυρίσει όλη την Ελλάδα, με δικά μου έξοδα βέβαια, και προσπάθησα να διαδοθεί όσο γίνεται περισσότερο το άθλημα και τώρα διαδίδεται ακόμη περισσότερο. Έχω την εντύπωση ότι δώσαμε την ευκαιρία σε πάρα πολύ κόσμο να ασχοληθεί με το άθλημα τελείως ερασιτεχνικά και γι' αυτό βλέπουμε ακόμη και σήμερα ομάδες να δημιουργούνται, να έχουν γίνει πολλές κατηγορίες. Γενικά ο τρόπος με τον οποίο προσπαθήσαμε να αναπτυχθεί αυτό το άθλημα φαίνεται ότι ήταν ο πιο κατάλληλος. Ερασιτεχνικά τελείως. Ιδρυτικά μέλη, άλλα θυμάστε τότε? Ιδρυτικά μέλη, ο συγχωρεμένος ο Χαρισιάδης, ο Δημήτρης ο Κυριακόπουλος επίσης συγχωρεμένος. Ήταν άνθρωποι, ας πούμε, οι οποίοι, ο Μακρύς ο Άγγελος, βασικά έτσι. Ήμασταν 21 άτομα, ήταν από τη Σαλαμίνα, από την πλευρά του Χαρισιάδη κάποιοι και κάποιες κοπελιές από εκεί και ήταν και από την Βούλα. Τώρα τα μέλη είναι πολύ περισσότερα από τα ιδρυτικά. Νομίζω ότι αυτό που λέω πάντα είναι ότι εάν κάνεις κάτι χωρίς ιδιοτέλεια, εάν θέλεις να προσφέρεις και μπορείς, βρίσκεις τον κατάλληλο χώρο, βρίσκεις τον κατάλληλο τρόπο να μπορέσει αυτό που αρέσει σε σένα να το μεταφέρεις, να το μεταλαμπαδεύσεις και σε άλλους. Και φάνηκε αυτό διότι δημιουργήθηκαν σε όλη την Ελλάδα πια ομάδες, φίλοι του αθλήματος, που ακόμη και σήμερα ασχολούνται με αυτό και νομίζω ότι με ελάχιστες εξαιρέσεις οι πιο πολλοί είναι παρέες. Δεν ενδιαφέρει πολλούς αν θα χάσουν ή θα κερδίσουν. Τους ενδιαφέρει να βρεθούν, τους ενδιαφέρει να παίξουν και αυτό ήταν το πνεύμα το αρχικό, γι' αυτό και μεγάλωσε και φούτωσε τόσο πολύ αυτός ο χώρος. Ναι, αυτό το ξεπέρασε τις προσδοκίες σας αυτή η ανάπτυξη? Νομίζω ναι. Δηλαδή λέω ότι ο σπόρος έπεσε, αλλά και το χωράφι που το δέχτηκε ήταν έτοιμο να δεχτεί κάτι τέτοιο. Το πικ-πονγκ είναι ένα ευγενικό άθλημα. Δεν θέλει πολλά έξοδα για να μπορέσεις να ασχοληθείς με αυτό. Δεν κινδυνεύεις να σου δώσει κλωτσά ο άλλος στο καλάμι. Και εν πάση περιπτώσει είναι και, πώς να το πούμε έτσι, λιγάκι ψυχαγωγικό. Προχωράει αυτή η κοινότητα, αυτός ο χώρος έτσι όπως είχατε πει πριν από 21-22 χρόνια? Νομίζω ότι συνεχίζουν έτσι στα χνάρια.
νομίζω ότι συνεχίζουν στα χνάρια. Ναι. Κάποιες εξαιρέσεις μπορεί να υπάρχουν. Δεν είναι όλοι Στο οι παίκτες. πνεύμα, στη φιλοσοφία αυτό. Στη φιλοσοφία, ναι. Εντάξει. Τώρα όλοι οι παίκτες που παίζουν, ας πούμε, που ευχαριστούνται, χάνουν, κερδίσουν, θα δώσουν το χέρι, θα αγκαλιαστούν. Μπορεί να υπάρχουν και 4-5 σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι θυμώνουν. Ποιο είναι αυτό που σας ικανοποιεί πιο πολύ στο πέρασμα των χρόνων? Ας πούμε το ότι οι 200-300 γίνανε γρήγορα 1300, ότι γίνανε σωματεία σε κάθε περιοχή σχεδόν της Ελλάδας, ότι δημιουργήθηκε ενδιαφέρον να πηγαίνουν και στο εξωτερικό πολλά άτομα, με το ρεκόρ νομίζω στην Ρώμη ήταν 61-60 άτομα, ότι παντού υπάρχει το αγωνίζεστε. Τι είναι αυτό στην εικόνα που σας ικανοποιεί πιο πολύ? Έχω την εντύπωση ότι αυτό που φέραμε ήταν ότι μπορείς να ασχοληθείς με ένα άθλημα το οποίο αφενός μεν είναι ευγενικό, αφετέρου είναι και άθλημα της παρέας. Είναι άθλημα που δεν έρχεσαι σε επαφή με τον αντίπαλο, να του δώσεις αγωνιά ή να του δώσεις μια κλωτσά στο καλάμι. Και οι πιο πολλοί είναι και μερικοί οι οποίοι δεν θέλουν να χάσουν. Υπάρχουν έτσι. Τόσους πρέπει να είναι τώρα γύρω στις 2.500 στην Ελλάδα που ασχολούνται με το. Ίσως να είναι και παραπάνω. Υπάρχουν και καμιά δεκαριά οι οποίοι θέλουν να κερδίζουν με το ζόρι. Δεν γίνεται αυτό. Και εκεί αρχίζει και ξεφεύγει λιγάκι το πράγμα. Για να πάμε σιγά σιγά πάλι στο σήμερα, θέλω να θυμηθούμε ιδιαίτερες στιγμές σας, ευχάριστες ή δυσάρεστες, και στην αθλητική καριέρα, αλλά και στα υπόλοιπα χρόνια που προσφέρετε από άλλα πόστα. Να πούμε καταρχήν στον κόσμο, έχετε 3 πανελλήνια χρυσά μετάλλια, 2 στο διπλό ανδρών, 1 στο διπλό μεικτό, παρουσία σε 3 τελικούς στο απλό. Ποια ήταν η μεγαλύτερη χαρά που πήρατε ως αθλητής? Η μεγαλύτερη χαρά. Κάθε παιχνίδι που έκανα ήταν και μια χαρά. Είτε κέρδιζα, είτε έχανα. Σημασία για μένα έχει συμμετοχή, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Βασικά ο αθλητής πρέπει να δέχεται και την ήττα και την νίκη, γιατί και οι ήττες διδάσκουν. Νομίζω ότι γυρίζοντας προς τα πίσω, τουλάχιστον εγώ, θέλω να θυμάμαι τα ευχάριστα. Και τώρα για χαρά λέω, και μπορεί να μην είναι από αγώνα στην Ελλάδα, μπορεί να είναι από αγώνα στο εξωτερικό. Εντάξει, στο εξωτερικό οι αγώνες μας ήταν λίγο, όταν ήμασταν εθνική ομάδα δηλαδή, ήταν λίγο άχαρες. Δεν είχαμε επιτυχίες. Υπήρχε απόσταση, Υπήρχε απόσταση ναι. από τους ξένους αθλητές. Ο Χριστοδουλάτος ήταν τότε πολύ καλός και έξω και μέσα στην Ελλάδα κάποια στιγμή ήταν. Ήταν η εμπειρία περισσότερο, λέτε, για σας. Εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Έτσι. Δηλαδή έχω μια βουλγάρικη εφημερίδα εδώ, η οποία λέει ότι ο καλύτερος παίκτης ήταν ο Πλακαντονάκης. Δεν βγαίνει τίποτα από αυτό. Ξεχωρίζετε πάντως κάποια νίκη ή κάποιον τίτλο? Για μένα ο μεγαλύτερος τίτλος είναι το κύπελο ήθους που κάποτε η Ομοσπονδία, δεν ξέρω αν συνεχίζει να το δίνει τώρα, αλλά για μένα το κύπελο ήθους ήταν ό,τι καλύτερο έχω μαζέψει. Ωραία. Μεγαλύτερη πίκρα, μπορείτε να θυμηθείτε? Πάλι αναφέρομαι στην αθλητική καριέρα. Τις ξεχνάω τις πίκρες. Πάμε στα χρόνια που προσφέρατε και προσφέρετε ακόμα διοικητικά. Εκεί, χαρά μεγάλη, που έχετε πάρει? Από ποια συνθήκη, από ποια κατάσταση, από ποιο γεγονός στο οποίο συμβάλατε
Τι έχετε ξεχωρίσει? Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι όταν η ομάδα μας, η γυναικεία αλλά και η αντρική, βγήκε στην Ευρώπη, με πολύ μεγάλη ευκολία ο Δήμος μας παραχώρησε την αίθουσα του μπάσκετ για να κάνουμε τους αγώνες εδώ, και επίσης η μία γυναικεία μας ομάδα, τη μία χρονιά δεν καταφέραμε να προκριθούμε, τη δεύτερη χρονιά καταφέραμε να προκριθούμε και ταξιδέψαμε να παίξουμε στην Ισπανία, στο πρωτάθλημα το ευρωπαϊκό των γυναικών. Εκεί οι ομάδες όλες είχαν τουλάχιστον μία παίκτρια από την Κίνα. Εμείς ήμασταν καθαρόιμοι Έλληνες. Επίσης, πίκρα πάλι σε αυτά τα χρόνια. Κάποιο γεγονός που σας στεναχώρησε, που μπορεί εσείς να είχατε κάνει λάθη, να γυρνάτε το χρόνο πίσω και να πείτε κάτι δεν το έκανα τόσο σωστά, ή ξέχωρα από αυτό να ήταν κάποια κατάσταση αρνητική που να σας είχε στεναχωρήσει. Γιάννη μου, τα έχω διαγράψει αυτά. Τα έχω διαγράψει. Έτσι. Μια πορεία τόσων χρόνων έχει και αρνητικά σημεία. Δεν θέλω ούτε καν να τα θυμάμαι. Η ζωή συνεχίζεται, πηγαίνουμε μπροστά, βλέπουμε μπροστά και σκεφτόμαστε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, να προσφέρουμε στο άθλημα. Πέραν αυτού το οποίο γίνεται και κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια, η σκέψη είναι τι μπορεί να καλυτερεύσει σε αυτό το άθλημα. Είτε είναι στο ερασιτεχνικό, όπως είναι στον ΠΟΦΕΠΑ, είτε είναι στα πρωταθλήματα της ΕΦΟΕΠΑ. Τι μπορεί δηλαδή να αλλάξει που να γίνει, πώς να το πούμε έτσι, πιο εύπεπτο το άθλημα στα παιδιά. Είναι δύσκολο άθλημα, η αλήθεια είναι αυτή, είναι πολύ δύσκολο άθλημα, αλλά στεναχωριέμαι όταν μαθαίνω ότι όλο και λιγότερα παιδιά ασχολούνται με το τοπικό. Τουλάχιστον σε επίπεδο δελτίων. Έτσι. Όχι το να έρχονται όπως εδώ η αίθουσά μας που είναι γεμάτη από παιδιά. Αυτό είναι πολύ καλό. Αλλά τα παιδιά τα οποία μπορούν να προοδεύσουν, νομίζω ότι είναι λίγα και δεν βγαίνουν πλέον από τη δουλειά του συλλόγου. Βγαίνουν κυρίως με ιδιαίτερα. Βέβαια το ιδιαίτερο είναι, μακάρι να μπορούσαν όλα τα παιδιά να έχουν ένα προπονητή για να κάνουν ιδιαίτερα, αλλά αυτό δεν γίνεται. Δεν ξέρω τώρα και δεν είμαι πρόχειρος να απαντήσω. Διαδοχικά τα τελευταία 10 χρόνια. Πόσα παιδιά, πόσοι είναι οι παιδες στην ΕΦΟΕΠΑ κάθε χρόνο που παίζουν. Ανεβαίνει ο αριθμός ή πέφτει. Πόσα είναι τα κορίτσια. Οι κορασίδες. Κάθε χρόνο. Αυτοί οι αριθμοί, οι στατιστικοί μπορούν να σου δώσουν τη δυνατότητα να σκεφτείς λίγο παραπίσω τι γίνεται. Έχω την εντύπωση, μου λένε χωρίς να είναι, ότι τα παιδιά αυτά μειώνονται. Δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό. Δεν έχω τα στοιχεία για να συγκρίνω. Αυτό θα μπορούσαμε να το δούμε σε συνεργασία με την Ομοσπονδία. Και βλέποντας αυτή την εξέλιξη, αυτή την πορεία, θα μπορούσες να σκεφτείς για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Μπορεί να αυξάνονται, που είναι καλό. Εάν μειώνονται, δηλαδή μπορεί να αυξάνονται και να κρατήσεις όλα εκείνα τα στοιχεία σαν Ομοσπονδία που έχουν βοηθήσει σε αυτή την αύξηση. Εάν μειώνονται, πρέπει σαν Ομοσπονδία πάλι να βρεις ποιοι είναι οι λόγοι αυτοί για τους οποίους τα παιδιά που έρχονται να παίξουν επισήμως στην Ομοσπονδία λιγοστεύουν. Είναι οι συνθήκες ζωής, είναι, ποιο είναι αυτό. Αυτό πρέπει να το βρεις
για να μπει στη ρίζα του και αν μπορείς να το διορθώσεις. Μακάρι για μένα όλα τα παιδιά που παίζουν ποδόσφαιρο τώρα να μπορούσαν να παίζουν πικ-πονγκ. Μακάρι. Δεν γίνεται όμως αυτό. Φταίει το άθλημα, προφανώς φταίει και το άθλημα γιατί είναι δύσκολο. Αλλά όλα αυτά για να μπορέσεις να δώσεις μία απάντηση πρέπει να έχεις τα στοιχεία, τα στατιστικά στοιχεία. Μόνο εκεί μπορεί να βασιστεί κάποιος και να ψάξει να βρει τις αιτίες. Και θα ήταν καλό και σκόπιμο να γίνει αυτό κάποια στιγμή. Η σημερινή δραστηριότητα στη Βούλα ποια είναι και εσείς είστε ευχαριστημένος από τις ακαδημίες μια που κάναμε λόγο τώρα? Εδώ έρχονται πολλά παιδιά, όπως είδατε και εσείς ας πούμε, με τα μάτια σας. Σήμερα έρχονται πολλά παιδιά. Έχουμε φίλοι τη Χριστίνα την προπονήτρια, έχουμε 4-5 βοηθούς προπονητών, έχουμε μια αίθουσα η οποία είναι πάρα πολύ καλή, τη φτιάχνουμε συνέχεια και γίνεται καλύτερη. Έχουμε τη διάθεση να απασχολήσουμε παιδιά στον αθλητισμό, στο άθλημά μας και εκείνα τα οποία έχουν τη δυνατότητα, τους δίνουμε και εμείς τη δυνατότητα να πάνε πιο μπροστά. Έτσι πιστεύω ότι πρέπει να βλέπουμε τον αθλητισμό μέσα από ένα σωματείο. Αφενός μεν τα παιδιά να είναι ευχαριστημένα, αφετέρου να γίνεται δουλειά ώστε να μπορούν αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν τη δυνατότητα, το ταλέντο να προχωρήσουν και επιπλέον μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία να διδάσκονται το ήθος, να διδάσκονται το εφαγωνίζεστε, να δίνουν το χέρι στον αντίπαλο ευχαρίστως και αν χάσανε. Για εσάς η καλύτερη περίοδος στο ελληνικό πικ-πονγκ πότε ήτανε, το έχετε σκεφτεί ποτέ? Και για ποιους λόγους? Ήτανε από απόψεως επιτυχιών, ήτανε με προπονητή το Κωστόπουλο. Τότε έτυχε να παρουσιαστούν ιδίως στα κορίτσια πολλά ταλέντα. Με πολλές επιτυχίες. Αυτό που φτιάχνω τώρα που είναι η αναδρομή στο παρελθόν για την επιτραπέζια αντισφαίριση της Βούλας δείχνει ότι αυτή την 7ετία οι κατακτήσεις σε πρωταθλήματα, σε ατομικά κλπ. Ήταν φοβερή. Όπως επίσης δείχνει ότι τη δεκαετία του 80 η Διάννα Ιζέρδηλα ήταν η αθλήτρια η οποία έχει πάρει τα περισσότερα ατομικά πρωταθλήματα και με αυτήν και με κάποια άλλα παιδιά στην αρχή, μεταξύ αυτών ήταν και η κόρη μου, μιλάω για τη δεκαετία του 80, πάρα πολλά πρωταθλήματα ομαδικά. Γενικότερα είναι το ερώτημά μου, το ελληνικό πικ-πονγκ πότε είδατε να είναι στο καλύτερο φεγγάρι του, πότε θυμάστε εσείς? Υπήρξαν αθλητές πολύ μεγάλοι, οι οποίοι είχαν δώσει και τη δυνατότητα να αναπτυχθεί. Κρεάνκα τώρα, ο Γιώνης. Είχαν δώσει και τη δυνατότητα να αυξηθεί ο αριθμός των παιδιών γενικά που ασχολήθηκε με το πικ-πονγκ. Και πράγματι και σε κάθε άθλημα δηλαδή, εάν υπάρχει κάτι τέτοιο, σίγουρα όπως και στο μπάσκετ έγινε, έτσι, έγινε μια μεγάλη επανάσταση στο μπάσκετ. Μαζευτήκαν όλα τα παιδιά στις σαλάνες και παίζουν μπάσκετ. Γιατί δημιουργήθηκε κάτι το πολύ ωραίο. Η εποχή εκείνη με την Κρεάνκα που λέμε τώρα, με Γιώνη και με Σγουρόπουλο πρόσφατα κλπ. Είναι μια εποχή η οποία μπορεί να στρέψει την προσοχή των παιδιών στην επιτραπέζια αντισφαίριση. Χρειάζεται όμως η κατάλληλη προπαγάνδα. Χρειάζεται το πώς αυτό το πράγμα θα παρουσιαστεί και το μεγάλο μου παράπονο είναι ότι δεν μπορεί η ελληνική τηλεόραση να δείξει πολύ πικ-πονγκ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τι θα συμβουλεύατε νεαρούς αθλητές
Πρώτα αυτό. Μετά μου πείτε ότι θα συμβουλεύατε και ηλικίας μεγάλης ανθρώπους που ασχολούνται σαν χόμπι με το ping pong. Γιατί σίγουρα και στις δύο περιπτώσεις μπορείτε να δώσετε συμβουλές. Σε ένα νέο παιδί τι θα λέγατε, ας πούμε? Εγώ πιστεύω ότι η ενασχόληση με την επιτραπέζια αντισφαίριση διευρύνει την οξύνια του μυαλού του παιδιού. Επειδή η αντίδραση είναι αστραπιαία, δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς που θα χτυπήσει το μπαλάκι, τι θα κάνει. Αυτό του δίνει τη δυνατότητα να έχει αντίδραση όσο γίνεται γλιγορότερα για να μπορέσει. Και αυτό είναι κάτι που μέσα δημιουργεί την ανάγκη, ας πούμε, να μπορείς σε οποιαδήποτε δυσκολία που θα συναντήσεις να μπορείς να αντιδράς όσο γίνεται γλιγορότερα. Αυτό είναι πολύ βασικό. Τώρα για τους μεγάλους η συμβουλή μου είναι όχι στο καφενείο. Πιάστε μια ρακέτα, κάντε κάτι άλλο εν πάση περιπτώσει. Όχι καφενείο. Ειδικά για τα ωφέλη στην υγεία, είστε από τους καταλληλότερους να μιλήσω. Νομίζω ότι προσφέρει. Γενικά ο αθλητισμός, με όλα τα αθλήματα, είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να έχεις ένα επίπεδο καλύτερης ζωής. Δεν έχεις τραυματισμούς στο πικ-πονγκ, πολύ σπάνια, στο ποδόσφαιρο μπορεί να έχεις, στο μπάσκετ μπορεί να έχεις, αλλά ο αθλητισμός είναι αθλητισμός. Το κάθε άθλημα έχει τους κανόνες του. Διεθνής τουρνουά βετεράνων στην Ελλάδα τελικά πόσο δύσκολο να κάνουμε? Το είχα προσπαθήσει κάποια στιγμή. Μάλιστα τότε είχα συνεννοηθεί και με την Ομοσπονδία να μπορέσει να γίνει κάτι τέτοιο. Να κάνουμε βαλκανικούς αγώνες. Αυτό είναι ένα όνειρο που δεν το πέτυχα. Γίνονται κάτι σποραδικά, κάτι αυτά κλπ. Και προκηρυχθεί και στο Λουτράκι νομίζω το 22 ένα τουρνουά. Κάτι προσπαθούσαμε στο Λουτράκι να κάνουμε, κάτι τότε και με τη συνεργασία της ΕΦΟΕΠΑ, αλλά δεν προχώρησε. Όνειρα. Πέστε μας και για το αρχείο που έχετε στο πλάνο δημιουργήσετε και αν μπορεί να έχετε και άλλο όνειρο και κάποια άλλη φιλοδοξία. Λοιπόν, αυτό είναι τώρα το σπουδαιότερο που με απασχολεί αυτή η ερώτηση. Προσπαθώ να μαζέψω στοιχεία για την επιτραπέζια αντισφαίριση στη Βούλα. Και έχω ζητήσει και τη βοήθεια της Ομοσπονδίας, την οποία την πήρα για το χρονικό διάστημα που υπήρχε το παλιό site της Ομοσπονδίας, που δεν μπαίνει κανένας πια εκεί, παρά μόνο η Ομοσπονδία, εκεί με βοηθήσανε. Και είναι τώρα το δεύτερο κομμάτι από το καινούριο site που προσπαθώ να βρω στοιχεία κλπ. Το να σκαλίζεις το παρελθόν και όπως είπα και πριν να βρίσκεις τα ωραία, τα ευχάριστα, με ικανοποιεί πάρα πολύ. Έχω ανοίξει τώρα μια δουλειά εδώ και μήνες για την ιστορία του πικ-πονγκ στη Βούλα. Ποιοι αθλητές περάσαν, τι έχει γράψει ο αθλητικός τύπος, τι φωτογραφίες έχω, τι επιτυχίες είχαν και τους φωνάζω. Έρχονται εδώ, έχω φωτογραφίες τους από τότε που ήταν πρώτη δημοτικού, δευτέρα δημοτικού, τρίτη δημοτικού. Και βγάζουμε τώρα μια καινούρια φωτογραφία δίπλα σε αυτό που έχω που υπάρχει μέσα στην αίθουσα του πικ-πονγκ, που είναι ένα ιστορικό μνημείο της επιτραπέζιας αντισφαίρισης και της γυμναστικής. Βγάζουμε μια φωτογραφία άλλοτε και τώρα. Το άλλοτε είναι όταν το παιδί τον έχω σε φωτογραφία που λέει Δευτέρα τάξη δημοτικού, και το τώρα είναι η φωτογραφία που βγάζουμε τώρα και έχω πάνω την ημερομηνία. Και αυτά δημοσιεύονται στο Facebook, στην σελίδα
επιτραπέζια αντισφαίριση βούλας. Έρχονται τα παιδιά, δηλαδή Γιάννη μου δεν μπορείς να φανταστείς πώς νιώθω και πώς νιώθηκε το παιδί όταν βλέπει τη φωτογραφία του να είναι στην τρίτη δημοτικού και τώρα έχει γίνει ολόκληρη κοπέλα, μπορεί να έχει παντρευτεί, μπορεί να έχει και παιδί. Είναι, πώς να το πούμε, συναισθήματα τα οποία με χαροποιούν εμένα, αλλά νομίζω ότι προσφέρω και λιγάκι χαρά σε αυτά τα παιδιά. Μην νομίζεις ότι έχουν στο σπίτι τους δημιουργήσει ένα αρχείο με το τι έχουν κάνει στον αθλητισμό. Δεν το βρίσκεις συχνά αυτό. Η απάντηση, ας πούμε, που παίρνω μερικές φορές, μωρέ, κάπου τα έχω χωμένα, δεν ξέρω πού θα τα βρω, τα διπλώματα, Αυτό τώρα είναι κάτι που μου παίρνει πάρα πολλές ώρες. Και σε ευχαριστώ κιόλας, διότι κάποια στιγμή είχα και τη βοήθεια τη δική σου σε αυτό. Τελειώνοντας αυτή την ουσιαστική κουβέντα, θέλω να μου πείτε την φιλοσοφία σας, την νοοτροπία σας με την οποία πορεύεστε στο άθλημα τόσα πολλά χρόνια. Αν αισθάνετε τον ηθοποιό που θέλει μέχρι το τέλος να είναι πάνω στο σανίδι και εσείς να ασχολείστε πάντα με το άθλημα, αλλά κυρίως αυτό, με ποια φιλοσοφία προχωράτε όλα αυτά τα χρόνια? Εγώ λέω κάτι το οποίο το συνοψίζει σε όλα αυτά τα οποία είπαμε. Δεν υπάρχει δεν μπορώ. Υπάρχει δεν θέλω. Ο άνθρωπος μπορεί να κάνει πράγματα αρκεί να θέλει. Και υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι και στο άθλημα το δικό μας και σε όλα τα άλλα τα αθλήματα. Όποιος λοιπόν θέλει, μπορεί. Αυτό είναι το... Και εγώ εξακολουθώ να θέλω. Και να μπορείτε. Και να μπορώ όσο μου επιτρέπουν. Ευχαριστούμε πολύ.